Πραγματικά, πάμε λίγο. Δεξιά και αριστερά. Τι ωραία, τι καλά. Χριστούγεννα ξανά. Πάμε λίγο πιο σκατά. Μια χαρά, πιο σκατά. Είμαι ο Χρήστος και αυτές είναι χριστουγεννιάτικες μου πάλες. Δεν κάνουν πια το δέντρο σου, είναι λίγο μεγάλες. Άκουσε αυτό για ψώνια πριν με ξαναστείλει. Μα και να υπήρχε και θα ερχότανε τέλει. Είναι παλιό το έγκυτρο και ακριβά τα τέλη. Κοίτα μου ρε φράκα θέλει. Και μου πάμα δεν με στείλει. Απ' τα κέρα καταστέλνω το έγκυτρο του Άι Βασίλη. Χωρισμάνε, δεν γιορτάζουνε ποτέ. Κι εγώ δεν έχω να πληρώσω ούτε τον ΟΤΕ. Λασκριστάσα και του μακάρ, πάγω και το καλύτερο. Τώρα θα πάρεις 30 μακρύτερο. Καβλιάρης, πάμε λίγο τα χέρια εδώ. Δεξιά και αριστερά. Τι ωραία, τι καλά. Πάμε λίγο πιο σκατά. Μια χαρά, μια χαρά. Στο χαμάμ, δεν έχω ούτε για μάμ. Εδώ να μίλω το πληρώνεις λες κι είσαι ο Αντάμ. Και τα μόρια μου παντία που μία δεν έχει πάνω της. Με μια σχέση φταίει δύο κι αυτή τη μάνα της. Και μου είπα αυτά τα βροστρωμένα θα γίνει αντίθετο. Το μόνο που κληρονόμησα ήταν το επίθετο. Δεν αντιθέτω στο τι με μάθανε να λέω. Δώσα τα λεφτά, έχουμε Θεό. Και δεν ξέρεις ποιος τα φάγε, εμένα ρώτα. Οικονομική κρίση, μόνο μικρογιώτα. Πάμε λίγο τα χεράκια στον αέρα, πάμε εδώ. Δεξιά και αριστερά. Τι ωραία, τι καλά.